Η υπεύθυνη έπρεπε. Α, εδώ το ράψατε στο λαιμό του ή μόνο του έκλεισε? Α, το όροψες, μπράβο, πολύ ωραίο. Κράτα το λίγο. Πάйте! Εγώ λίγο μου έκανα, αλλά έχει κολλήσει από κάτω. Δεν μας ενδιαφέρει, θα σφραγίσει, έχει σφραγίσει. Και εδώ αυτό το πρίξιμο θα υποχωρήσει μόνο του? Αυτό θέλει πάρα πολύ. Μήνες, έτσι. Μήνες όχι, αλλά θέλει, έχει υποχωρήσει ήδη. Ναι, ήταν χειρότερα. Αυτά θέλουν καιρό. Ο Ντέβιτ πάει πάρα πολύ καλά. Μέσα, κάτω ραμμένουσες. Έγινε τέραση, μοσχαράκι έγινε. Αυτό τώρα, και αυτό αύριο θα το κάνουμε με τη δίκαια. Όλα πάει καλά, αυτό τον είδε, αυτός έχει μαύρες παππούς. Πώς το λέτε αυτό, παππόβο το λέτε? Δεν το θυμάμαι το όνομα, νομίζω το λένε Τόντι. Ο Τόντι είναι.